Βλέπω εδώ το πανέμορφο μέρος και σκέφτομαι πόσο πολύ σκληρά δουλέψαμε για να καταφέρουμε αυτό το τεράστιο στόχο, να ταξιδέψουμε στη Ρωσία για άλλη μια φορά μέσα στις δυσκολίες, σε μια δύσκολη εποχή. Το ταξίδι μας εδώ στη Ρωσία τελειώνει με τον πιο όμορφο τρόπο, με μια στρατιωτική παρέλαση του πολεμικού ναυτικού, με την Αγία Πετρούπολη, με πανέμορφο καιρό. Είναι φανταστική ατμόσφαιρα εδώ πέρα το καλοκαίρι. Είμαι πολύ χαρούμενος που αυτό το ταξίδι τελειώνει όπως άρχισε στην Αγία Πετρούπολη. Δείχνει την επιτυχία και δείχνει ότι όλα πήγανε καλά και βάσει σχεδίου. Η Ρωσία έχει τόσα πολλά πράγματα, έχει κάτι για όλους μας. Από τις τεράστιες πόλεις, στη φύση, στον υπέροχο κόσμο. Στο κανάλι μου θα βρείτε βίντεο από τη ζωή μου στη Χαλκίδα και τη Ρωσία. Σας ευχαριστώ που βλέπετε τα βίντεο. Θα συνεχίσουμε όσο είμαστε εμείς εδώ καλά. Ελάτε. Κοιτάξτε, πρώτη φορά βλέπω αγώνα με βάρκες. Όλοι το έχουν γκαζώσει τώρα για να πάνε στην επόμενη γέφυρα που θα ανοίξει σε λίγο. Απίστευτο. Κάτσε να χαιρετήσουμε κανένα, να γελάσουμε. Το πάνε το άλογο στα τούνελ μέσα. Αυτά είναι. Το πιο ενδιαφέρον καφενείο, καφετέρια που έχω δει ποτέ, παιδιά, εντάξει. Τα έχουμε δει όλα. Γιορτάζουμε την ημέρα του πολεμικού ναυτικού. Ελάτε να δούμε τις πρόβες για αυτή τη μεγάλη γιορτή. Να δούμε τους στρατιωτικούς και να ακούσουμε τη μουσική. Ελάτε.
στιγμή νομίζω ότι βγάζω μόνο αυτοκίνητα και καράβια και πλοία, Και οι μηχανές βγάζω εδώ, είναι ολόκληρο κλαμπ. Τι ωραίες μηχανές, δυνατά εργαλεία. Εδώ. Τέλειο. Κοιτάμε σπαρτός παιδί, κοιτάξτε. Твои решетки. Век она живет, когда сквозь тонко связанные Συγχαρητήρια! Τεράστιο εγχείρημα! Τεράστιο ταξίδι! Το ολοκληρώνουμε όπως το αρχίσαμε από την Αγία Πετρούπολη. Αυτές τις ημέρες οι σκέψεις όλων θα είναι στην μεγάλη ημέρα της νίκης. Περπατάμε περίπου 10 χιλιόμετρα, είναι τεράστιες αποστάσεις και μόνο από εδώ, αν κοιτάξεις πίσω μου και μπροστά μου, βλέπεις τι υπάρχει. Απέραντη φύση για ώρες. Πω, χαμός. Εδώ είμαστε με τους φίλους. Απίστευτη δύναμη. Από τα καλύτερα τάγκα, Απίστευτο να σε δίπλα. Κοιτάξτε, εδώ είναι ο καθολικός ναός του Ιησού Χριστού του Σωτήρα. Είναι πολύ ιδιαίτερο να βρίσκεις εδώ. Πρέπει να προσέξεις με ληπτής, ότι δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Είναι φοβερή αίσθηση να βρίσκεις εδώ. Αισθάνεσαι τη δόξα που εκπέμπει το Κρεμλίνο, η κόκκινη πλατεία, η Ρωσία. Βοηθάμε και ολόκληρο τον κόσμο, γιατί όσα αναπτύσσεις ανθρώπους με τόσο κριτική σκέψη, με τόσα πολλά βιώματα, μόνο καλό στην ανθρωπότητα κάνουμε. Αυτά. Καλό βράδυ από τη Ρωσία και τη Μόσχα. На земле, на чужой, умирал солдат. Скорбно ветер ему песню пел свою, словно реквием павшим в бою. А над ним облака краям родным уплывали в тишине. Ρωσία, 2023. Για τη ζωή, για το μέλλον, για τις επιτυχίες. И они, как детство, корабли вдаль мечту его несли. Γεια σας αγαπητοί φίλοι από το Ήρκουτ. До родимой земли. Αυτή η περιοχή εδώ πέρα που έχει κινήσει το ενδιαφέρον πάρα πολύ πρώτη φορά. Είναι απίστευτο, απλά απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ, τι έχουμε να περπατήσουμε. Опаленной груди прижать. Он мечтал на заре по степной росе вместе с сыном пройти по весне. Он мечтал, чтоб цвели все цветы родной земли, и пьянящий ветер нес
грусть берез, чтоб несла, как море широка, воды вешняя река, далеко над чужою землей догорал закат, на земле, на чужой умирал солдат, но звучал над планетою гимн весны, как последний аккорд той войны. Зацвели, зацвели все цветы родной земли, ветер бережно донес грусть берез. Понесла, как море широка, воды вешняя река, сквозь века. Στη Ρωσία. Ζήτω οι βετεράνοι.